Προσπαθεί να περάσει την άβρα του στους παίκτες, την ενέργεια στο γήπεδο. Παραπέρασε το σουτ δίπλα από το δοκάρι, διώχνει μακριά ο Στρίνιτς. Καραγκούνης ξανά. Σαμαράς κάνει το καλά. Γκολ! Γκολ από τον Γιώργο Σαμαρά! Γκολ από τον Γιώργο Σαμαρά! Πάμε Πολωνία-Ουκρανία! 1-0 στο 70. Ο Γιώργος Σαμαράς. Έβγαλαν την κεφαλιά του Κατσουράνη προηγουμένως πάνω στη γραμμή, αλλά ήρθε σαν από πίσω στη δεύτερη ευκαιρία της ίδιας φάσης. Ο Γιώργος Σαμαράς να πετάξει την μπάλα στα δίχτυα. Έβαλε το πρώτο του γκολ για την εθνική από πέρσι τον Νοέμβριο σε ένα μάτι που μνημονεύαμε πριν από λίγο στην Βιέννη και 7ο στις 49 συμμετοχές του. Δεν θα παίξει την τρίτη στην Τυφλίδα, αλλά δεν αποκλείεται να μην χρειάζεται. Η ουσία είναι ότι στο 71 και αφού για 70 λεπτά είχαμε αποκοιμήσει τους Κροάτες, πιστεύοντας ότι είμαστε μια εύκολη λία να πάρουν μια ισοπαλία και να φύγουν, τώρα θα πρέπει στα τελευταία 20 λεπτά να παίξουν αυτοί για να ισοφαρίσουν. Η σέντρα του Καραγκούνη, η απόκρουση είναι ο Σαμαράς. Πάνε να το μαρκάρουν. Προλαβαίνει, σουτάρει με τα αριστερό. Η κεφαλιά 2-0! Ο Γκέκας 2-0! Το παιχνίδι, έχω την εντύπωση πλέον ότι τελείωσε. Στο 79 ο Φάνης Γκέκας σηκώνεται μέσα στην περιοχή, βλέπει ότι δεν υπάρχει κανείς δίπλα του. Η κεφαλιά του είναι συστημένη στην γωνία του Πλετίκοσα. Ελλάδα-Κροατία 2-0, σφραγίδα στο διαβατήριο για την Πολωνία και την Ουκρανία.